Νίκο, καλώς ήρθες στο Rock Overdose. Γεια σου, Λυπίδα. Είμαστε σήμερα εδώ στο Apple, λίγες ώρες πριν το show. Πες μας πώς νιώθετε σήμερα όλη η μπάντα και εσύ ακόμα για την απόψινή σας εμφάνιση. Τι να αναμένουμε από εσάς? Εντάξει, και μετά από χθες, ας πούμε, που είχε πολύ δύναμη, ναι, στην Αθήνα το live, ας πούμε, είδαμε τις ενέργειες, ευχαριστηθήκαμε. Χθες είχαμε καλό ήχο, ας πούμε, βγάλαμε full ενέργεια, το ίδιο θέλουμε να κάνουμε και σήμερα. Φυσικά στο κοινό της Θεσσαλονίκης, ξέρω εγώ, που είναι κάτι άλλο για μας, δεν είναι το ίδιο με την Αθήνα, φίλοι κτλ. Είναι μια καινούργια εμπειρία. Ναι, είναι κάτι άλλο, ξέρω εγώ, διαφορετικό. Στο Apple δεν έχουμε ξαναπαίξει. Γενικά Για ένα περίεργο. στη Θεσσαλονίκη για live. Ναι, αμέ, ξέρω εγώ, είχαμε έρθει. Ήταν η πρώτη μέρα του tour που είχαμε κάνει πριν 3 μήνες, ας πούμε. Ήταν εδώ πέρα στο Block 33, στο μικρό. Ήταν ωραία, είχαμε την προσέγγιση του κόσμου που θέλαμε, ας πούμε. Βγήκανε τα λεφτά για τους διοργανωτές προβάτων, ξέρω εγώ. Εμείς έτσι κι αλλιώς θα παίζαμε live είτε 5 άτομα είτε 200, ας πούμε. Αυτό. Δεν έχουμε πρόβλημα. Οπότε εύχομαι σήμερα να πάει εξίσου καλά. Και εγώ το εύχομαι και πιστεύω ότι θα πάει, ξέρω εγώ, γιατί είναι πολύ ωραίο φεστάκι, ξέρω εγώ. Γενικότερα έχω να δω πολλά χρόνια, ας πούμε, κάτι με τόσες μπάντες του ίδιου είδους να γίνεται σε έναν τόσο ωραίο χώρο, ας πούμε, και δεν ξέρω, θα δω και την ανταπόκριση που θα έχει, που πιστεύω ότι θα έχει. Ωραία. Inside Balkan Tour 2014. Ναι. Που πήγατε και προς εξωτερικό. Είχαμε και ένα μας. βιντεάκι το οποίο δημοσιεύθηκε τις προάλλες με σχετικό περιεχόμενο. Πες μας λίγα λόγια για αυτήν την εμπειρία. Εντάξει, ήταν κάτι που δουλεύαμε πολλούς μήνες, ξέρω εγώ, το να κάτσεις να μιλήσεις μόνος σου, ας πούμε, και να μην έχεις κάποιο manager για να μιλήσεις με διοργανωτές και τα λοιπά, να ξεκινήσουμε από εκεί πέρα. Το ξεκινήσατε όλο Είναι ένα δύσκολο part, ξέρω εγώ, το να κάθεται η μπάντα εκτός από τη μουσική της, ας πούμε, να ασχολείται με να μιλάει με τον κάθε διοργανωτή σε κάθε χώρα, να του δίνεις εμπιστοσύνη, να σου δείχνει για αυτός, να σου λέει το plan, να του λες και εσύ το plan σου, να βρίσκεις τις ημερομηνίες, το που θα κοιμηθείς, τι θα κάνεις, τι θα ράνεις. Πολλές ώρες στον δρόμο, ξέρω εγώ, πολλή προετοιμασία, ώστε επειδή είχαμε και αλλαγή μελών, ας πούμε, λίγο πιο πριν, πολλή προετοιμασία, πολύ μιλητό, πολύ μπροστά στον υπολογιστή να τρως, ξέρω εγώ, την οθόνη. Είστε ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα? Ναι, αμέ, δηλαδή για όλο αυτό που κλείσαμε, ας πούμε, για λίγα dates, ας πούμε, που κάναμε, που ήταν 8 dates, ήταν μια χαρά. Γενικότερα και το βίντεο, ας πούμε, που βγάλαμε, είχαμε ένα καλό παιδί μαζί μας από την GMP, ας πούμε, κάναμε πολύ καλή δουλειά κι αυτή. Ενδιαφέρον. Εντάξει, όλος ο εξοπλισμός ήταν δικός μας, ας πούμε. Οπότε ναι, βγάζαμε αυτό που θέλαμε. Οπότε πήγε καλά σήμερα, ας πούμε, ήταν μια ωραία εμπειρία. Ναι, είδαμε τρελό λαό. Εκτός από το show σήμερα και τη γενική περιοδία που κάνατε, την Balkan Tour, τι άλλο να αναμένουμε από την μπάντα σύντομα? Κοίτα, προς το παρόν έχουμε ένα shot με The Gates, ας πούμε, στην Αθήνα κλεισμένο για τον Ιανουάριο. Θα θέλαμε μέσα στο 2015 να κυκλοφορήσουμε και ένα νέο δίσκο και μια καινούργια περιοδία και βαλκανική και προς τα έξω, ας πούμε. Θέλουμε να πιάσουμε και Γερμανία, ας πούμε. Αυτή την πλευρά της Ευρώπης. Από την άλλη μεριά της Ευρώπης. Ναι. Κοίτα, εμείς προσπαθούμε για το καλύτερο, ξέρω εγώ. Το ψάχνουμε όσο έχουμε δυνατότητα χρηματική πάνω από όλα, βασικά, και από εκεί πέρα όρεξη έχουμε για κομμάτια κτλ. Εννοείται πάντα, δηλαδή αυτό είναι που γουστάρουμε να κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Οπότε τρέχετε το. Ναι, το τρέχουμε, ξέρω εγώ, να πάμε όσο πιο μακριά γίνεται. Άμα βρεθούν και τα κατάλληλα άτομα, ώστε να υπάρχει και κάποια στήριξη παραπάνω. Οπότε μακάρι να κάτσει και κάτι καλό. Ναι, προφανώς. Κάτι δυνατό, για να κινηθείτε και προς τα έξω πιο έντονα. Ναι, εντάξει, τα καλά περιμένεις, ξέρω εγώ, αλλά και τα μικρά που διοργανώνεις μόνος σου είναι και αυτά που σου γεμίζουν το όλο σου μέσα, ας πούμε, όλη τη δουλειά που έχεις κάνει. Στα μικρά παίρνεις πιο πολύ ανταπόκριση από κόσμο. Ναι, και είναι πιο ζεστά και δεμένα τα πράγματα. Τα μεγάλα είναι πιο ωραία από άποψη ότι μοιράζει τη μουσική του σε περισσότερο κόσμο. Μπορεί να δεις βέβαια να γίνεται και πανικός μέσα, ας πούμε. Αλλά ξέρεις, είναι πιο οργάνωση και τα λοιπά. Γουστάρουμε και τα δύο parts. Απλά το καθένα έχει και τα καλά και τα κακά του, ας πούμε. Για να κάνεις ακόμη μια επιλογή. Τι προτιμάτε, στούντιο ηχογραφήσεις, γενικά παραγωγή δίσκου ή τα live shows και το κοινό κάτω? Βασικά τα προτιμάμε όλα, γιατί είναι όλα μια λυσίδα, ξέρω εγώ. Δηλαδή από την παραγωγή και από τη σύνδεση κάποιων κομματιών, το κάνεις για να φτάσεις, ας πούμε, στο live αποτέλεσμα ή στο να φτάσεις να κάνεις ένα δισκάκι για να το βάζει άλλο σπίτι του, είτε οπουδήποτε στα μάξι, ας πούμε, για να κομπανιέται με τη μουσική σου. Επομένως να φύγει στο show. Ναι, οπότε είναι όλα μια λυσίδα, ξέρω εγώ, για να βγει ένα αποτέλεσμα αρμονικό και να γίνεται. Μα έτσι κι αλλιώς, ξέρω εγώ, εμείς σαν μπάντες για το show ζούμε. Ας πούμε, όχι μόνο για το στούντιο. Ναι. Οπότε... Είναι και η ανταπόκριση της δουλειάς που έκανες στο στούντιο. Ναι, εννοείται, για να δεις και το πώς, ξέρω εγώ, το κοινό ανταποκρίνεται, ξέρω εγώ, στη μουσική σου. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Θα ήθελες για το τέλος να αφήσεις ένα μήνυμα για τους αναγνωστές του Rock Overdose? Ναι. Όχι. Ναι. Προφανώς και θα ήθελα να αφήσω. Να υποστηρίζετε τη σκηνή σας, ξέρω εγώ. Να υποστηρίζετε τις εγχώριες μπάντες, γιατί βγάζουν πολύ καλές μουσικές πάνω απ' όλα. Δηλαδή, έχω δει τη σκηνή να ανεβαίνει με τα χρόνια πάρα πολύ. Και no end in sight, brothers.
Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου Και εγώ και καλή επιτυχία σήμερα. Ευχαριστώ.